Στη δεξιά. Ορκίζομαι. Να φυλάτω πίστην στην πατρίδα. Υπακοή στο Σύνταγμα. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Υποταγή στους ανωτέρους μου. Να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας. Τα διαταγάστων. Να υπερασπίζομαι πίστη και αφοσίωση. Μέχρι της τελευταίας γραμμίδος του αίματος μου. Τα σημαίας. Να μην τα σε καταλείπω. Μηδένα αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους. Και να διάγω εν γέννη. Ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης.